Τέλος πάντων. Το 1980 εγώ καθόμουν εκεί και ο πατέρ Θεόδωρος ήταν εδώ και μας έλεγε εξηγήνατε τους μαχητάς. Το πρώτο σύνθημα που άκουσα ποτέ. Μετά από την παρακαταθήκη φύλαξον, ώστε να αποφωτώσω και πατήτε, και έτσι άρχισε κάθε χρονιά. Και κάθε χρονιά μας έφτιαχνε το χαρακτήρα, μας μάθαινε να αγωνιζόμαστε για τον Θεό, για τις ψυχές μας, για τους γύρους μας, και αυτό ότι ήταν η χαρά μας. Και αυτό σήμερα που είμαστε χαρούμενοι αγωνιστές. Και η χρονιά έκλεινε για να ξανανοίξει με μια κατασκηνωτική περίοδο. Και η σημερινή σύνταξη, εμένα, για να είναι δίκαιος, μου θύμισε τη μετακατασκηνωτική. Το άκουσα και στο θερωρείο. Μαζεύτηκε όλο το Λαλιώτη, είπε ο κύριος Κατιάνης. Και πραγματικά, είμαστε όλοι εδώ μετά από 25 χρόνια, 30 χρόνια, ο παλαιότερος κατασκηνωτής μάλλον μετά από 50 χρόνια. Και αισθανόμαστε ότι δεν διακόπει κάτι, δεν μαζευόμαστε από κάτι. Απλά είναι μια άλλη ευκαιρία που ήρθαμε εδώ. Αυτή την ευκαιρία είχαμε και μετά από 30 χρόνια συναντηθήκαμε, σαν να μου πέρασε μια μέρα. Γιατί τελικά η κατασκήνωση μας έδωσε πληροφορικό σύνδεσμο, ο οποίος είναι πάνω από τον χρόνο και δεν αμβλύνεται με τον χρόνο, δεν ξεχνιέται με τον χρόνο. Οπότε, τι άλλο να πω. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι μαζευτήκαμε σε ένα τραπέζι που στρώθηκε μπροστά μας σήμερα. Ίσως και η μέρα που στρώθηκε είναι σωστή. Είναι η μέρα που οι ασωτίες των καιρών μας, που μας έχουν διασπείρει εδώ και πολλά χρόνια, φεύγουν και πρέπει και εμείς να ξαναμαζευόμαστε. Να είμαστε στη χαρά του Κυρίου μας, του Πατέρα μας, των ομάδων μας. Οπότε έρχομαι λοιπόν να δω τελικά τι μας έμεινε από όλες αυτές τις περιόδους. Εμένα μου άρεσε η κατασκήνωση περισσότερο, γιατί ήταν μια συμπυκνωμένη δόση ομάδας κάθε χρόνο. Μου άρεσε που έπαιζα, μου άρεσε που τσακωνόμουν, μου άρεσε που με τιμωρούσανε, μου άρεσε η ώρα της ομάδας που κάναμε τα θέματά μας, μου άρεσε όταν κατεβαίναμε στο Λαλιώτη και ακούγαμε τον Παπαβλάση στη λειτουργία του, στα σχόλιά του, στο κήρυγμά του. Αυτά είναι οι μνήμες πάνω στην οποία χτίσαμε όλη τη ζωή μας. Δεν πιστεύω κανείς να τις ξέχασε. Ήδη βλέπω το Γιάννη από εκεί να γελάει, το Κατσιγιάννη στη διαχείριση να χαμογελάει, δόξα τω Θεώ, τον κύριο τον Γρηγόρη από εδώ να γελάει. Οπότε το μόνο που έχω να πω είναι ότι αυτές οι μνήμες, για να συνεχίσω τη σκέψη της κυρίας Κάρτσοβα, ότι αυτές οι μνήμες είναι τα στοιχεία πάνω στα οποία βασίσαμε τη ζωή μας. Και η ζωή μας έδειξε ότι αυτά τα στοιχεία είναι αληθινά. Δεν έχω επιχειρήματα να πω γιατί σήμερα πρέπει και εμείς που στέλνουμε τα παιδιά μας στις ομάδες ότι κάνουμε καλά, αν κάνουμε άσχημα ή όχι. Ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι η μόνη αλήθεια που μπορούμε να βρούμε σε αυτόν τον κόσμο σήμερα. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι πάνω σε αυτά οικοδομούμε τις ψυχές μας και τις ψυχές των παιδιών μας.